Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καταλαβαίνω απόλυτα τη δυσκολία των συναδέλφων της Νέας Δημοκρατίας να υπερασπιστούν ένα νομοσχέδιο με τον εντυπωσιακό τίτλο «Αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής», όταν ο ένας μετά τον άλλον, ακόμα και ο εισηγητής της συμπολίτευσης, μας λένε ότι δεν αποτελεί μια συνολική απάντηση στο μεγάλο αυτό πρόβλημα. Δραπετεύουν λοιπόν σε άλλα πράγματα. Ακούσαμε τον κύριο Παναγιωτόπουλο, για παράδειγμα, να κάνει άλλη μια σύντομη διαδρομή στην πρόσφατη δημοσιονομική ιστορία της χώρας. Όμως αυτές οι αποδράσεις δεν μπορούν να συγχωρούν την ελλειπή ή κακόπιστη χρήση στοιχείων. Να θυμίσω λοιπόν στον κύριο Παναγιωτόπουλο ότι πράγματι το δημόσιο χρέος ανακεφαλή το 2004 ήταν 18.000 ευρώ κατά άτομο, μόνο που σήμερα είναι 23.500 ευρώ μετά από 3,5 χρόνια. Μαθήματα λοιπόν δημοσιονομικής προσαρμογής από αυτή την κυβέρνηση εμείς δεν έχουμε να πάρουμε. Μαθήματα δημοσιονομικής προσαρμογής από την κυβέρνηση και την παράταξη που παρέλαβε το 1989 δημόσιο χρέος το 70% του ΑΕΠ και σε 3 χρόνια το πήγε στο 110%, ξεκινώντας το φαύλο κύκλο στον οποίο βρισκόμαστε ακόμα, εμείς δεν έχουμε να πάρουμε. Και μαθήματα δημοσιονομικής προσαρμογής από την παράταξη που έβαλε οικειοθελώς τη χώρα μας στην επιτήρηση για να βγει μόνο μετά από μείωση των δημοσίων επενδύσεων και μείωση των δαπανών στα δημόσια αγαθά, πάλι δεν έχουμε να πάρουμε. Έρχομαι τώρα στο νομοσχέδιο. Εάν, αγαπητοί συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας, η κυβέρνηση μας έφερνε ένα νομοσχέδιο το οποίο απλώς περιέγραφε το φαινόμενο της φοροδιαφυγής, θα το υπογράφαμε όλοι. Ακούσαμε λοιπόν όλους να μιλούν γλαφυρά για το μεγάλο πρόβλημα της φοροδιαφυγής. Ακούσαμε να μιλούν για την κοινωνική μάστιγα, ακούσαμε να μιλούν για το κοινωνικό κόστος. Δεν ακούσαμε βέβαια αρκετά για το ποιος επομίζεται αυτό το κοινωνικό κόστος. Γιατί η φοροδιαφυγή δεν είναι κάτι το ουδέτερο που πέφτει επί δικαίων και αδίκων. Η φοροδιαφυγή έχει πολύ συγκεκριμένα κοινωνικά χαρακτηριστικά. Κάποιοι δεν μπορούν να φοροδιαφύγουν και κάποιοι μπορούν να φοροδιαφεύγουν. Εν πάση περιπτώσει όμως ακούσαμε πολλά περιγραφικά. Και ανάμεσα σε όλα αυτά ακούσαμε και μία σειρά από λόγους οι οποίοι υποτίθεται πως εξηγούν τη φοροδιαφυγή. Πρώτος από αυτούς και πιο σημαντικός ακούσαμε τη γνωστή συντηρητική θέση ότι για τη φοροδιαφυγή ευθύνονται οι υψηλοί φορολογικοί συντελεστές. Ας δούμε λοιπόν λίγο πιο συγκεκριμένα, με στοιχεία, κατά πόσον πράγματι στη χώρα μας το φορολογικό βάρος είναι υψηλό. Η συνολική φορολογική επιβάρυνση ως ποσοστό του ΑΕΠ, και εδώ εννοούμε άμεση φορολογία, συνέμεση φορολογία, συνασφαλιστικές εισφορές, στη χώρα μας είναι περίπου 34%. Αυτό είναι σημαντικά χαμηλότερο από το μέσο ευρωπαϊκό όρο, που είναι 40%. Είναι περίπου στο μέσο όρο των νέων χωρών μελών και σε ένα εύρος που ξεκινάει από το περίπου 30% της Ιρλανδίας και φτάνει στο 51% της Σουηδίας, είμαστε πάρα πολύ χαμηλά. Αν δούμε την άμεση φορολογία, είναι στο 9% του ΑΕΠ. Ως σύγκριση, στη Δανία είναι 30% του ΑΕΠ. Είμαστε σχεδόν η χαμηλότερη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση από πλευράς άμεσης φορολογίας ως ποσοστό του ΑΕΠ. Αν δούμε τους φορολογικούς συντελεστές των επιχειρήσεων, για τους οποίους η κυβέρνηση κόπτεται για την περικοπή τους, τη μείωσή τους, και μας λέει ότι με αυτόν τον τρόπο και θα αντιμετωπίσει τη φοροδιαφυγή, αλλά και θα ενισχύσει την οικονομική δραστηριότητα, θα δούμε ότι οι φορολογικοί συντελεστές πριν τις περικοπές ήταν περίπου στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και σας παρακαλώ πάρα πολύ να κάνουμε σωστές συγκρίσεις. Για παράδειγμα, η σύγκριση που γίνεται συχνά με την Ιρλανδία και με το 12,5% της Ιρλανδίας είναι μια σύγκριση η οποία ξεχνάει ότι το 12,5% στην Ιρλανδία αφορά τα κέρδη που δεν διανέμονται. Τα κέρδη που μένουν στην επιχείρηση και επανεπενδύονται. Αυτά φορολογούνται με το 12,5%. Τα διανεμόμενα κέρδη, αυτά που πάνε στους μετόχους, φορολογούνται με την κλίμακα φυσικών προσώπων που δεν έχει καμία σχέση με αυτό το 12,5%. Εκεί που πράγματι έχουμε υψηλή φορολόγηση είναι η έμεση φορολογία. Αν δείτε την κατάταξη σύμφωνα με τη Eurostat των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με βάση το βάρος της έμεσης φορολογίας στο ΑΕΠ, η χώρα μας είναι πράγματι από τις υψηλότερες. Άρα λοιπόν τι έχουμε δει αυτά τα τελευταία χρόνια? Έχουμε δει τη μείωση της άμεσης φορολογίας, για την οποία είμαστε ήδη χαμηλότερα από τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, και την αύξηση της έμεσης φορολογίας που είμαστε ήδη υψηλότερα. Και μια τελευταία παρατήρηση στο ζήτημα των φορολογικών συντελεστών. Υπάρχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση ένας σύνθετος όρος, ο τεκμαρτός συντελεστής φορολόγησης κεφαλαίου, που δίνει συνοπτικά
το επίπεδο φορολόγησης του κεφαλαίου στην Ευρώπη. Εδώ λοιπόν, κύριε Υπουργέ, η Ελλάδα είναι στο 15%, όταν ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι στο 28%. Είμαστε μαζί με τη Γαλλία και την Αυστρία οι τρεις χώρες με τη χαμηλότερη φορολόγηση του κεφαλαίου. Και αυτό προτού μειώσετε στους συντελεστές. Και αν δούμε το συντελεστή φορολόγηση εισοδήματος από επενδύσεις χαρτοφυλακίου και επιχειρηματικών εσόδων, είμαστε η χώρα με τη χαμηλότερη φορολόγηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι ήμασταν ήδη χαμηλά και η κατεύθυνση την οποία ακολουθείτε δεν είναι αυτή η οποία θα μας μειώσει το φαινόμενο της φοροδιαφυγής. Το φαινόμενο της φοροδιαφυγής έχει άλλα αίτια. Θα πω 4 και θα δούμε κατά πόσον αυτό το νομοσχέδιο που έχουμε μπροστά μας τα αντιμετωπίζει. Απλοποίηση, αντικειμενικοποίηση, αξιοπιστία και ανταποδοτικότητα και αίσθημα δικαίου. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Απλοποίηση. Τι ακριβώς απλοποιεί αυτό το νομοσχέδιο? Άκουσα τόσο τον εισηγητή της πλειοψηφίας, όσο και πολλούς άλλους συναδέλφους να λένε εξαιρετικά ενδιαφέρουσες προτάσεις. Για παράδειγμα, την κατάργηση σταδιακή ή πλήρη του κώδικα βιβλίων και στοιχείων. Αυτό θα ήταν, κύριε Υπουργέ, μια ριζική τομή σε ένα σύστημα που είναι πράγματι πολύπλοκο. Δεν φέρνετε τέτοια τομή. Αντικειμενικοποίηση. Ξεκινήσατε την πρώτη κυβερνητική σας θητεία προσθέτοντας υποκειμενικότητα σε ένα σύστημα που είχε ήδη πολλά προβλήματα. Καταργήσατε το point system, το οποίο είχε φέρει η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ το 2003, και τώρα εισάγετε κενά δαιμόνια. Αυτό που κάνετε με αυτό το νομοσχέδιο είναι να βάλετε στην μέση, στο επίκεντρο της φορολογικής σχέσης, μία συναλλαγή ελεγχόμενου ελεγκτή. Στην ουσία λέτε ότι το κράτος εγκαταλείπει το ρόλο του ως ελεγκτής και δίνεται κίνητρα για να καταδίδει ο φορολογούμενος, είτε είναι επιχείρηση, είτε είναι φυσικό πρόσωπο, κυρίως επιχειρήσεις, τον ελεγκτή. Το πρόβλημα όμως ποιο είναι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Το πρόβλημα είναι ότι μια τέτοια ρύθμιση σε ένα περιβάλλον που ήδη έχει πάρα πολλές γκρίζες ζώνες είναι συνταγή για καταστροφή. Είναι συνταγή για, δυστυχώς, παραβατικές συμπεριφορές από ήδη παραβάτες. Εγώ θα σας έλεγα να δείτε άλλα πράγματα. Να δείτε, για παράδειγμα, τη δυνατότητα μιας υπηρεσίας εσωτερικού ελέγχου, να δείτε, για παράδειγμα, άλλες ευρωπαϊκές χώρες ή χώρες εκτός Ευρώπης με επιχειρήσεις παγίδευσης των επίορκων φορολογικών στελεχών. Αυτά είναι πραγματικές πολιτικές που θα μπορούσαν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα. Τρίτο ζήτημα, το ζήτημα της αξιοπιστίας. Είμαστε σε μια περίοδο όπου αναμένουμε το πότε θα γίνει η αύξηση του ΦΠΑ, όπου καθημερινά διαβάζουμε αλλαγές στη φορολογική πολιτική της κυβέρνησης. Ας αφήσουμε λοιπόν το ζήτημα της αξιοπιστίας στην άκρη. Και τελευταίο, το θέμα της ανταποδοτικότητας και της αίσθησης δικαίου. Εδώ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι ο πυρήνας του προβλήματος της φοροδιαφυγής στη χώρα μας. Ο πολίτης, μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε, ο πολίτης δεν αισθάνεται ότι οι φόροι τους οποίους πληρώνει έχουν κάποια ανταπόδοση. Γι' αυτό φοροκλέπτε, γι' αυτό φοροαποφεύγει. Δεν το δικαιολογώ. Απλώς λέω ότι όταν βλέπει μια κυβέρνηση η οποία υποβαθμίζει τις δημόσιες επενδύσεις, που του βελτιώνουν την ποιότητα ζωής του, η οποία υποεπενδύει στα δημόσια αγαθά της υγείας, της εκπαίδευσης, της πρόνοιας, και άρα μεταφέρει βάρος από εκεί που θα έπρεπε να είναι στο δημόσιο σύστημα στην τσέπη του, είναι προφανές ότι προσπαθεί να αντιδράσει. Το κάνει κακά, αλλά εκεί πρέπει να ψάξετε και να βρείτε τους λόγους για τη μεγάλη φοροδιαφυγή που έχουμε στη χώρα μας και να δημιουργήσετε μία δέσμη μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Χρησιμοποιώ λόγια που ακούσαμε από τους κοινωνικούς εταίρους στην Επιτροπή πριν από μερικές μέρες. Μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης για να μπορέσουμε να έχουμε ένα φορολογικό σύστημα στο οποίο θα μειωθεί έστω και κατ' ελάχιστον η φοροδιαφυγή. Γιατί πολύ φοβούμαι ότι με το νομοσχέδιο το οποίο μας έχετε καταθέσει αυτό δεν πρόκειται να το δούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Παπακοστάκη.